Τελικά, τι μου μένει εμένα αν βάλω το σπίτι μου Airbnb? Θα σου πω αμέσως και με νούμερα. Αρχικά να ξεκαθαρίσουμε ότι θα μιλήσουμε για ανθρώπους που δουλεύουν έως 2 ακίνητα. Από 3 και πάνω είναι μια άλλη κατηγορία, θα κάνουμε άλλο βίντεο γι' αυτό. Πάμε να δούμε τώρα τι ακριβώς σημαίνει. Έστω ότι έχουμε μια κράτηση 10 ημέρες, επί 100 ευρώ θα βάλουμε το νούμερο 1000 ευρώ. Συν τέλος ανθεκτικότητας 80 ευρώ, συν καθαριότητα, ας βάλουμε ένα τυχαίο νούμερο 100 ευρώ. Ο τελικός πελάτης πληρώνει 1180. Πάμε τώρα να δούμε τα έξοδα. Η πλατφόρμα χρεώνει 15% συν 1,6% στα διατραπεζικά. Χοντρικά θα θεωρήσουμε ότι μια πλατφόρμα χρεώνει 16,6%. Αυτό βγάζει ένα νούμερο πάνω στο 1100, 182,6 ευρώ. Αφαιρούμε και την καθαριότητα. Πάνω χρεώσαμε 100 ευρώ την καθαριότητα. Επειδή όμως η πλατφόρμα παίρνει ποσοστό από αυτό το νούμερο, η τελική απόδοση στην καθαριότητα είναι 83,4 ευρώ. Τι σου έχει μείνει εσένα τελικά? 834 συν 80 ευρώ το τέλος ανθεκτικότητας, 914 ευρώ. Αυτό είναι το ποσό το οποίο έχεις εισπράξει από αυτή την κράτηση. Πάμε τώρα να δούμε τι πληρώνεις. 80 ευρώ τέλος ανθεκτικότητας, καλά τα πήρες, πρέπει να τα αποδώσεις τώρα. Φόρος παρεπιδημούντων 5,5 ευρώ, αυτό είναι το 0,5 πάνω στο 1100. Και το μεγαλύτερο νούμερο απ' όλα, 15% πάνω στο τζίρο, δηλαδή πάνω στο 1100. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί πάνω στο 1100 και όχι στο 834 που είναι και το πραγματικό νούμερο που πήρα? Γιατί όπως είπαμε δεν δικαιολογείς έξοδα. Έως 2 ακίνητα δεν δικαιολογείς έξοδα. Από 3 και πάνω μπαίνεις σε άλλη κλίμακα, άλλη κατηγορία, δικαιολογείς έξοδα, αλλά έχεις και άλλες υποχρεώσεις. Άρα στο τέλος θα πληρώσω και ένα 15% πάνω στο 1100. Δηλαδή 165 ευρώ φόρος, τον οποίο θα το πληρώσει τον επόμενο Μάιο. Άρα το τελικό νούμερο που μας μένει είναι 669 ευρώ. Αυτά τα λεφτά θα σου μείνουν από τα 1180 της μίας κράτησης. Φυσικά δεν έβαλα έξοδα άλλα, έτσι, όπως νερό, ρεύματα, πιθανές φθορές κτλ. Αυτά ούτως ή άλλως θα τα έχεις είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλον. Αν θέλεις τώρα κάποιος άλλος να κάνει όλη τη διαδικασία για εσένα, γίνεται με μια εταιρεία διαχείρισης. Φυσικά θα πρέπει να υπολογίσεις και ένα ακόμα έξοδο πάνω στο 1100 με βάση το ποσοστό που θα συμφωνήσετε.